Καλησπέρα. Σήμερα θα πούμε δύο πράγματα για το χειμερινό ηλιοστάσιο. Ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο λαμβάνει χώρα αυτές τις μέρες και το οποίο μάλιστα είναι και συμβολικό φαινόμενο για τους ευρωπαϊκούς λαούς και κατ' επέκταση και τους ευρωπαϊκούς λαούς. Στο βόρειο ημισφαίριο, με την αυγή του χειμερινού ηλιοστασίου, λοιπόν, στις 21 Δεκεμβρίου ξεκινάει η μικρότερη ημέρα του έτους. Ο ήλιος κάνει τη μικρότερη εμφάνισή του στον ουρανό, ενώ το σκοτάδι διαρκεί περισσότερο από κάθε άλλη νύχτα. Αν θέλουμε μάλιστα να κάνουμε και μια ετυμολογία στη λέξη ηλιοστάσιο, προέρχεται ακριβώς από τη σύνθεση των λέξεων ήλιος συν ίσταμε και περιγράφει επακριβώς το φυσικό αυτό φαινόμενο. Δηλαδή, λίγες μέρες πριν το χειμερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος επιβραδύνει την κίνησή του, ώσπου ανήμερα η κίνησή του μηδενίζεται και αντιστρέφεται τη φορά της, οδηγώντας σταδιακά μετά από 6 μήνες στη μεγίστη του κυριαρχία στον ουρανό κατά το θερινό ηλιοστάσιο στις 21 Ιουνίου, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε. Βέβαια, ο συμβολισμός του χειμερινού ηλιοστασίου ποικίλει από τόπο σε τόπο, αλλά υπάρχουν κάποιες γενικές γραμμές σε όλο αυτό το θέμα, και στο βορρά και στο νότο και όπου αλλού υπήρξαν κοιτίδες των ευρωπαϊκών λαών. Και την ημέρα της κορυφώσεως της πάλης, δηλαδή μεταξύ του φωτός και του σκότους, η φαυλώτης φαίνεται προσωρινώς να υπερισχύει. Τελικώς όμως το φως κατανικά το σκότος, και το φως, το οποίο είναι ένα άλλο θαυμαστό σύμβολο της αληθείας, της σοφίας, της αρετής, θριαμβεύει και ο ζωοδότης ήλιος επιστρέφει με αυτόν τον τρόπο νικητής στον ουρανό. Πάμε να δούμε λίγο και τις παραδόσεις των διαφόρων λαών, αυτό που είπαμε προηγουμένως, και μπορώ να πω ότι οι παραδόσεις διαφόρων λαών και πολιτισμών θέλουν γεούς να γεννώνται, θέλουν θεούς να γεννώνται ή να αναγεννώνται αυτές τις μέρες εκ της ζωφεράς τέφρας του περασμένου έτους. Ο θρίαβος του φωτός γεννά τον ηλιακό θεό Μήθρα του Ζωροαστρισμού, καθώς και τον Δίευς, τον ανώτερο θεό της μυθολογίας των βαλτικών χωρών. Και η ζωή των λαών αυτών επηρεαζόταν άμεσα από την εναλλαγή των εποχών. Γι' αυτό και την περίοδο του χειμερινού ηλιοστασίου διοργάνωναν μεγάλες γιορτές και τελετουργίες. Στη Σκανδιναβία, παραδείγματος χάρη, θυσιάζαν ένα αγριόχειρο προς τιμήν του Φρέι, του θεού της γονιμότητας και της γεωργίας, προσδοκώντας μια πλούσια σοδιά για το νέο έτος. Συνήθισαν ακόμα την ημέρα του χειμερινού ηλιοστασίου να βάζουν φωτιά σε μεγάλους κορμούς δέντρων, κρατώντας τις φλόγες ζωηρές κατά τη διάρκεια της νύχτας, καθώς έτσι πίστευαν πως με αυτόν τον τρόπο βοηθούν τον ήλιο στη μάχη του και στην επανάκτηση της λαμπρότητός του. Όπως ξέρουμε, αυτή η γιορτή ονομαζόταν Γιούλ, το οποίο σημαίνει τροχός στην ελληνική, καθώς ο ήλιος παρομοιαζόταν με ένα τροχό κυλιόμενο και περιστρεφόμενο κατά μήκος του ουρανού. Ωραία. Και από αυτήν την αντίληψη ξεπήδησε ένα πολύ, έτσι θα λέγαμε, εντυπωσιακό έθιμο. Οι άνθρωποι συγκεντρώνονταν σε κάποιο βουνό, έβαζαν φωτιά σε ένα μεγάλο με άχυρο καλυμμένο ξύλινο τροχό και τον άφησαν να κυλήσει φλεγόμενο κατά την πλαγιά, καλώντας έτσι με αυτόν τον τρόπο τον ήλιο να επιστρέψει. Ακόμα στις βόρειες χώρες, οι άνθρωποι συνήθισαν να στολίζουν τα δέντρα με τρόφιμα και κομμάτια εφάσματος, καθώς και να χαράσουν ρούνες στους κορμούς τους, παροτρύνοντας έτσι τα πνεύματα των δέντρων να επιστρέψουν στο νέο τους. Για να περάσουμε και λίγο και στην κελτική παράδοση, όπου αυτές τις μέρες πρωταγωνιστικό ρόλο παίζει και το γκί. Οι δρύδες, οι οποίοι έκοβαν γκί από τις ιερές βελανιδιές και το προσέφεραν στους ανθρώπους ως σύμβολο ζωής εν μέσω των παγωμένων χειμωνιάτικων μηνών και ως σύμβολο καλοτυχίας για τη νέα χρονιά. Για να δούμε και για τα γερμανικά φύλλα τι σημαίνει αυτή η περίοδος. Για τα γερμανικά φύλλα, οι χειμερινοί μήνες συνοδεύονταν από την εμφάνιση δαιμόνων και σκοτεινών πνευμάτων. Η Μπέρθα
Η θεά του φωτός των γερμανικών λαών εμφανίζεται το 12ήμερο στην αλλαγή του έτους. Επειδή είναι και προστάτης του οίκου και του νοικοκυριού, αυτές τις 2 μέρες γυρνά από σπίτι σε σπίτι με τους ακόλουθούς της, επιτηρώντας τον νοικοκυριό και τη συμπεριφορά των παιδιών. Λέγεται ότι η θεά έχει 2 όψεις. Μια όμορφη και γενναιόδορη που ανταμείβει τους καλούς ανθρώπους και μια φρικιαστική και εκδικητική που τιμωρεί τους ανυπάκους. Κατά τη διάρκεια λοιπόν του 12ημέρου, τα γερμανικά φύλλα τιμούσαν την Πέρτα, όπως είπαμε πιο πάνω, προσδοκώντας την εύνοιά της για τη νέα χρονιά. Ωστόσο, δεν ξεχνούσαν την άσχημη πλευρά της. Γι' αυτό, κατά τους εορτασμούς, συνήθισαν να φορούν τερατώδεις και ρασφόρες μάσκες και γούνες ζώων και να τριγυρνούν από σπίτι σε σπίτι προκειμένου να την εξευμενήσουν και να διώξουν τα δαιμονικά πνεύματα του χειμώνα. Για να πάμε και στην Κίνα. Εκπληκτικό και στην Κίνα ακόμα, όπως και στην Ιαπωνία, όπου ο Ινδοευρωπαϊκός πολιτισμός άσκησε επιρροή. Ωραία. Και το χειμερινό ηλιοστάσιο αποτελούσε μια από τις σημαντικότερες γιορτές του έτους. Μάλιστα, οι βουδιστές απεικονίζουν με το σύμβολο του Yin και του Yang ολόκληρο το ουράνιο φαινόμενο των ηλιοστασίων και των ησημεριών. Έτσι, το πολύ γνωστό μας σύμβολο, το Yin και το Yang, που στηρίζεται στην ύπαρξη των αντιθέτων, όπου το φως στην περίπτωσή μας υπάρχει μέσα στο σκοτάδι και αντίθετα το σκοτάδι υπάρχει μέσα στο φως. Περνάμε τώρα να δούμε και κάτι άλλο, για ένα σύμβολο το οποίο είναι συνδεδεμένο με την κοσμική αρμονία και τις συμπαντικές αντίρροπες δυνάμεις. Κοσμική στήλη Irminsul. Το ξαναλέω, Irminsul, ή αλλιώς ο άξονα του κόσμου. Και σύμφωνα με τις κοσμογονικές παραδόσεις του Βορρά, οι πρωταρχικές δυνάμεις της φύσεως βρίσκονται στα χέρια των θεών Όντιν και Θόρ, με τον πατέρα των θεών να συμφωλίζει την εκρηκτική και διασταλτική ενέργεια του σύμπαντος και τον θεό του κεραυνού να αντιπροσωπεύει τη συστολή, την προς τα έσω συγκέντρωση της ενέργειας και τη βαρύτητα. Για την εξισορρόπησή τους παρεμβαίνει ο Φρέιρ, αποτρέποντας την κυριαρχία μιας εκ των δύο και διασφαλίζοντας την αρμονία και τη βιωσιμότητα του σύμπαντος. Πάλι εδώ βλέπουμε και την εναρμόνιση των αντιθέτων. Η κοσμική αυτή στήλη, το Irminsul, επαναλαμβάνω, συμβολίζει ακριβώς αυτή την εξισορροπητική ενέργεια, αποτελούσα από 2 λειτουργίες. Από τη μία στηρίζει τον ουρανό και αποτρέπει την κατακρέμνησή του επάνω στη γη εξαιτίας της βαρύτητος, και ταυτόχρονα αποτελεί το σύνδεσμο μεταξύ γης και ουρανού, προλαμβάνοντας τον χωρισμό τους. Αυτή η σύνδεση καθιστά δυνατή την επικοινωνία μεταξύ των γήινων και συμπαντικών δυνάμεων, μεταξύ της ανθρώπινης ψυχής και της αναλύωτης θεϊκής ενέργειας. Οπότε ο άξονα του κόσμου αποτελεί τον διάβλο της γνώσεως, της πνευματικότητας, της συνειδητοποιήσεως ότι η ευρωπαϊκή ψυχή είναι μέρος της ολότητος, αλλά και άρα κυρίως της πραγματώσεώς της ως τέτοιου. Αποτελεί το αληθινό μονοπάτι δράσεως του πολεμιστού και το χωνευτήρι δημιουργίας αξιών και ιδανικών. Και την έκφαση αυτού του συμπαντικού άξονος δυνάται να την αναζητήσει ο καθένας μας στο είναι του, μέσω της εσωτερικής πάλης, της πνευματικής ανελήξεως, της κατατροπώσεως των φυγόκεντρων, αλλά και των στρεβλώσεων πυρωτικών γύρω από τα τεχνητά εγώ δυνάμεων, ούτως ώστε έτσι το άτομο να ανακαλύψει εντός του μια προσωπική πια κεντρική στήλη αυθεντικής σταθερότητας και ισορροπίας. Και παρόμοια μεταφυσική λειτουργία παρουσιάζει σε διάφορες παραδόσεις και το δέντρο της ζωής. Τα κλαδιά του κτίνονται ως τον ουρανό, συμβολίζοντας την ανελικτική πορεία του θετικού γίγνεσθε, ενώ οι ρίζες του βυθίζονται στα έγκατα της γης, συνδιαλεγόμενες με τις υποχθόνιες δυνάμεις. Όπως και στην Irminsul, ο κορμός αποτελεί τον εξορροπητικό άξονα μεταξύ των 2 αντίθετων αρχών, του σκότους και του φωτός, όπως είδαμε. Και οι ρίζες τρέφονται υπογείως συμβιώνοντας με κάθε λογή στέρατα και σκοτεινά πλάσματα, τα οποία διαμένουν στον πυρήνα της γης, ενώ το φύλλωμα, τα άνθη και οι καρποί τρέφονται
από τις ζωογόνες ακτίνες του ήλιου, με θέα την ανοιχτωσιά του κόσμου. Πολύ σωστά το μυαλό πολλών από εσάς θα πάει και στο κοσμικό δέντρο, το Yggdrasil της σκανδιναβικής μυθολογίας, το οποίο οι ρίζες εκτείνονται στα σκοτεινά βάθη του Niflheim, του βασιλείου της Κολάσεως, στη Midgard, κοντά στην πηγή Μίμηρ, και στην Asgard, κοντά στην πηγή Urdar, με το νερό της οποίας την ποτίζουν οι Νόρνες. Όπως είδαμε και σε ένα προηγούμενο βίντεο, το οποίο είχα κάνει για τους Enslaved, και εκεί όπου αναφέρω πολλά πράγματα γύρω από την σκανδιναβική παράδοση. Στα κλαδιά λοιπόν του Yggdrasil, που υψώνονται πάνω από τους 9 κόσμους, κατοικούν ένας αετός, ένα γεράκι επιτηρητής του κόσμου, και ο σκύρος ο Ρατατόσκ. Από το πράσινο φύλλωμα του δέντρου τρέφονται η κατσίκα η Χάιντρουν, που παρέχει στους θεούς το υδρόμελο και τα ελάφια των θεών, από τα κέρατα των οποίων σταλάζει το μελίτωμα, προμηθεύοντας με νερό τους ποταμούς του κόσμου. Στις ρίζες του Yggdrasil εμφολεύει η οχιά Νίθκουκ, και η οποία προσπαθεί να το ρίξει αποσυνθέτοντας τις ρίζες του. Ο αετός πολεμάει καθημερινώς με την οχιά, περασπίζοντας το κοσμικό δέντρο, μοτίβο που συμβολίζει την αιώνια πάλη της φαυλότητος και της ηρωικότητος. Βέβαια δεν θα μπορούσε να λείπει και ο ελληνικός χώρος από όλα αυτά τα δρόμενα. Ωραία. Παρόμοιες παραδόσεις έτσι έχουν εμφανιστεί και στον ελληνικό χώρο και σε διάφορες παραλλαγές, πρωταγωνιστές τους καλικάτζαρους του 12ημέρου. Τα δαιμόνια, καλικάτζαροι ή καρκάτζαλοι, κατοικούν στον κάτω κόσμο και όλο το χρόνο δουλεύουν ακατάπαυστα προκειμένου να κόψουν το στήλιο, το δέντρο που βαστά τη γη. Σύμφωνα όμως με την παράδοση, κάθε χρόνο κοντεύουν να το ρίξουν. Σταματούν όμως λίγο να ξεκουραστούν ή να ανέβουν στη γη για να τρομάξουν τους ανθρώπους κατά το 12ημέρο. Οπότε ο στήλος ή το δέντρο ξαναθεριεύει και οι υποχθόνες δυνάμεις νικώνται κατά κράτος και ο κυκλικός ρούς του σύμπαντος διαιωνίζεται. Αυτά με λίγα λόγια για το χειμερινό ηλιοστάσιο. Είναι ένα ανεξάρτητο θέμα. Εδώ μπορούμε να πάρουμε ένα ερέθισμα για να το δούμε και περισσότερο. Μια πολύ ωραία παράδοση, ένας πολύ ωραίος συμβολισμός της φύσης. Μην ξεχνάμε ότι ακόμα και η χριστιανική θρησκεία έχει αντιγράψει αυτό το φαινόμενο. Έχει τοποθετήσει τη γέννηση του Ιησού δηλαδή ακριβώς στις 25 Δεκεμβρίου, στο τριήμερο του χειμερινού ηλιοστασίου. Καθόλου τυχαίο αυτό βέβαια. Και αυτά με λίγα λόγια παιδιά, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.